Τζόι, Τζόι, λίγο πίσω. Όχι ρε. Μείνε. Εκεί, μείνε εκεί. Περίμενε τον εκεί. Μείνε κάποιον. Τώρα. Μπράβο Σπύρο. Μάρια, μίλα τους για πλάτη τους. Πίσω σου Σπύρο. Πίσω. Δεν πειράζει. Πάμε, θέσεις. Πήμε, πάνω, άσε είναι πάνω. Κάνετε έξω, παίχτε. Έξω. Εδώ, πίσω. Μπράβο, ήρεμα, χωρίς φάουλ. Χωρίς φάουλ, τίποτα. Έξω. Μπράβο. Παρακαλώ, κρατήστε λίγα και να βγαίνει από το πρόβλημα. Έχουμε αλλαγή. Διονύση, τι φεύγεις. Ένα ποδόσφαιρο είναι μόνος ο Σπύρος. Έλα εδώ, εκεί κάτσε Σπύρο έξω. Πίσω! Ήρθε πίσω σου, ήρθε. Μία. Κι εγώ. Πήραμε τώρα Σπύρο, ήρεμα. Ήρεμα! Μέσα. Μπράβο, ηρεμήστε, πάμε, μπράβο.